Φίλοι του Smokin, χαίρετε! Καλώς ορίσατε στο Huga Cocktails. Πάμε να ετοιμάσουμε το cocktail μας. Για σήμερα θα ετοιμάσουμε το Spicy Cocogrino. Για το Spicy Cocogrino θα χρειαστούμε ένα kiwi, ένα λεμόνι, ένα lime, λίγο coconut το οποίο το έχω προετοιμάσει από πριν, blackberries, μέντα, λίγο κάρδαμο και ένα shot kiwi liqueur μαζί με ένα shot χυμό καρύδας. Πάμε να αρχίσουμε το cocktail μας. Αρχικά, κόβουμε το λεμόνι μας σε οχταράκια, αφαιρώντας την κάτω, την πάνω πλευρά, μοιράζοντας το στη μέση. Είπαμε και στο προηγούμενο βίντεο ότι αν βρούμε κουκούτσα είναι απαραίτητο να πάρουμε το step να τα αφαιρέσουμε, αλλιώς το cocktail μας δεν θα φαίνεται τόσο όμορφο. Λοιπόν, μετά που αφαιρούμε τα κουκούτσια, το κόβουμε χιαστή. Ακολούθως, κόβουμε το kiwi μας σε ροδέλες. Και το lime μας επίσης σε οχταράκια. Είναι πιο εύκολο να κόβετε τα φρούτα σας που το εσωτερικό μπροστά έξω, λόγω του ότι το κρέας που μέσα το φρούτο είναι πιο εύκολο να κοπεί. Στο τομέα των φρούτων είμαστε έτοιμοι. Κάτι τελευταίο πριν αρχίσουμε, πάρουμε το κάρδαμο μας και θα προσπαθήσουμε να το σπάσουμε, να το τρίψουμε μεταξύ του, ώστε να ανοίξουν τα φύλλα του και να απελευθερώσει τα αρώματα του, μετά που θα το χρησιμοποιήσουμε για τον αριλέ μας. Έτοιμο το κάρδαμο. Πάμε να αρχίσουμε το κόκτέιλ. Αρχίζουμε το κόκτέιλ μας με την τοποθέτηση του kiwi shot μας. Μετά ρίχνουμε μέσα blackberries. Συνεχίζουμε για να βάλουμε lime μέσα. Και διαδοχικά προσθέτουμε coconut. Το οποίο είναι κάτι επιλογή σας, αν θέλετε να φέρετε το άσπρο ή το καφέ προς τα έξω. Μετά τοποθετούμε το λεμόνι μας. Πριν να φτάσουμε πολλά ψηλά, αρχίζουμε να τοποθετούμε kiwi μας. Το οποίο kiwi μας, λόγω του χρώματος του και του σχήματος του, φαίνεται πάρα πολύ ωραίο. Αν δεν μπορείτε να σταθεροποιήσετε το kiwi κατευθείαν, μην αγχωθείτε, γιατί βάζοντας τα επόμενα σας φρούτα μέσα θα σταθεροποιηθεί, όπως τώρα. Μετά τοποθετήστε δίπλα στο kiwi ένα lime. Ακολούθως βάλτε ακόμα ένα kiwi λίγο πιο ψηλά. Επίσης μην ξεχάσετε να κάνετε το ίδιο και στις άλλες πλευρές του κοκτέιλ σας, ώστε να φαίνεται ομοιόμορφο. Σε αυτήν τη φάση πάμε να τοποθετήσουμε το κάρδαμο μας, το οποίο, αν είπα πριν, το έχουμε σπάσει κάπως στο χέρι μας. Τώρα θα βάλουμε το πρώτο κομμάτι μέντας, το οποίο ουσιαστικά θα φυτέψουμε μέσα στα φρούτα. Θα πιέσουμε να κατέβει πιο χαμηλά. Λοιπόν, συνεχίζουμε τώρα με τα λεμόνια μας.
ακολούθως coconut μας. Το coconut σας προσπαθήστε να το κόψετε ομοιόμορφα. Αν δείτε τα κομμάτια που χρησιμοποιώ εγώ είναι κυβικά, τα έχω κόψει σε κύβους, διότι είναι αρκετά πιο εύκολο να τα τοποθετήσετε. Ακολούθως σύρουμε ένα κίουι πάνω, ένα λεμονάκι, ερχόμαστε, τελειώνουμε το κοκτέιλ μας βάζοντας και άλλη μέντσα, την οποία φυτεύουμε ουσιαστικά. Προτιμώ να βάζω όλα τα φυτά μου στην ίδια πλευρά, ώστε να μοιάζουν σαν ένα δεντράκι. Υπέροχα. Λίγο lime πάνω. Και τέλος κάρτα μου που έμεινε. Χρησιμοποιήστε το πιαστράκι σας για να καθοδηγήσετε αν θέλετε τα φρούτα που θέλετε να βάλετε πάνω για διακόσμηση τελική. Και στο τέλος βάζουμε το χυμόν της καρύδας μας από πάνω. Μετά τελειώνουμε το κοκτέιλ μας βάζοντας το νερό μας, το οποίο θα το τοποθετήσετε σιγά σιγά, γιατί θέλετε το πράσινο του σιροπιού που έχουμε βάλει στην αρχή να μείνει κάτω, για να μην έρθει πάνω για να μας καταστρέψει την ορατότητα του κοκτέιλ μας. Για το σημερινό κοκτέιλ μας θα χρησιμοποιήσουμε τις εξής γεύσεις. Λοιπόν, έχουμε αλφάχερ lemon, αλφάχερ mint, αλφάχερ kiwi, αλφάχερ, γενικά είναι όλες αλφάχερ, αλφάχερ berry και αλφάχερ coconut. Πάμε να ετοιμάσουμε το μπολ μας. Συγκεκριμένες γεύσεις, όταν συνδυαστούν μαζί, φέρνουν ένα πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα, το οποίο είναι το αποτέλεσμα να έχουμε γεύση από λεμόνι και coconut, το οποίο είναι ισχυρός συνδυασμός μεταξύ τους, και η μέντσα για να το κάνει πιο refreshing. Επίσης με το να βάλουμε το kiwi διούμε ένα sourness μέσα, και επειδή το berry της αλφάχερ είναι κάπως γλυκόξινο, απογειώνει τη γεύση και διαθέτει μια πολλά μεγάλη ιδιαιτερότητα. Με τα πράγματα που έχουμε κάτω στη γυάλα, τα οποία το λεμόνι μαζί με το lime θα δώσουν, με τα υγρά τους θα δώσουν ένα άρωμα. Επίσης η μέντσα μας θα δώσει πάλι ένα refreshing tone σε όλο σύνολο του κοκτέιλ μας. Τέλος, το kiwi μας προσπαθήσαμε να το ενισχύσουμε πέρα από το οπτικό που θα δώσει. Έχουμε προσθέσει μέσα ένα σιρόπι kiwi, το οποίο θα αναβαθμίσει τη γεύση που έχουμε του kiwi και από τη γυάλα. Όπως επίσης κάνουμε το ίδιο πράγμα και με το coconut μας. Επίσης περιμένω να έχουμε μια γεύση σαν undertone από τον κάρδαμον, ο οποίος θα δώσει έναν άλλον τόνο στο όλο κοκτέιλ μας. Το μπολ μας είναι έτοιμο. Και το κοκτέιλ μας το ίδιο. Πάμε να φέρουμε τα κάρβουνα μας και να το καπνίσουμε. Το κοκτέιλ μας πρέπει να είναι έτοιμο. Πάμε να το δοκιμάσουμε και να δούμε τι έκαναμε.
Γευστικά το κοκτέιλ μας είναι απίστευτα ωραίο. Θέλω να σας συνιστήσω του καθενός προσωπικά που βλέπει αυτό το βίντεο να δοκιμάσει τουλάχιστον το συνδυασμό των γεύσεων των οποίων έχω ετοιμάσει και να δοκιμάσει το μίξ το οποίο καπνίζω τώρα, μόνο με αλφάχερ. Εντάξει, θα βάλετε 50% lemon mint, θα βάλετε 20% coconut, 20% kiwi και 10% berry. Δοκιμάστε το στο δικό σας ναριλέ, στο δικό σας μπολ και πείτε μου στα comments κάτω τι σκέφτεστε και πώς σας εφάνηκε η γεύση η οποία πρότεινα. Συνεχίζοντας όμως, εμείς έχουμε το cocktail μας, το οποίο ενισχύει τη γεύση πάνω στον μπολ και την αλλοιώνει πιο ωραία γευστικά. Όπως θα παρατηρήσετε μέσα στη γυάλα, τα φρούτα μας ωραία έτοιμα στημένα, έχουν το σιρόπι το οποίο προσθέσαμε, το οποίο αναμίχθηκε μαζί με το χυμό της καρύδας. Έτσι δεν έγινε έντονο πράσινο και το βλέπουμε να αγκαλιάζει τα φρούτα μας, όμορφα και ωραία. Έχουμε μια περίεργη sour γεύση από το berry, το οποίο αλλάζει εντελώς την απαλότητα του μίξ μας. Όπως επίσης αρχίζουμε σιγά σιγά με το που περνάει η ώρα να νιώθουμε διάφορες γεύσεις, το λεμόνι μας, το lime μας, η μέντα θα αρχίσει σιγά σιγά όσο πιο πολλά υγραίνονται τα φύλλα της να διανέμει τη φρεσκάδα της μέσα στη γυάλα του ναργιλέ μας και έτσι θα έχουμε ένα πιο ωραίο αποτέλεσμα. Πάμε να το δοκιμάσουμε ακόμα λίγο. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο μου. Κάντε ένα subscribe στο κανάλι για να δείτε τα επόμενα κοκτέιλ στα οποία θα ανεβάσουμε, να πειραματιστείτε, να πιάσετε κάποιες σκέψεις για να δημιουργήσετε τα δικά σας κοκτέιλ, τα οποία μπορείτε να ανεβάζετε στα social media σας ή να καμαρώνετε μαζί με τους φίλους σας τη ώρα που θα τα καπνίζετε. Γεια σας!